Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα όπως βλέπετε θα παίξουμε FC Mobile. Θα πάμε να κάνουμε το challenge daily τέτοιο. Δεν ξέρω πώς λέγεται καν. Είναι η πρώτη φορά να το ξαναπαίζω γιατί δεν έχω παίξει άλλες φορές από αυτό. Έχω βρει το παλιό μου account που είναι 100 overall. Πάμε να δούμε. Να ξέρετε θα έρθει αύριο, θα έρθει και άλλο βίντεο, όπως ξέρετε. Να μην ξεχάσετε να πατήσετε μια εγγραφή, ένα like και τέτοιο. Και ένα comment, σας αρέσει το βίντεο. Όπως βλέπετε δεν ξεκινάμε, έχω καφού 97 Copa America. Όπα, το έριξα το ένα. Πάμε λίγο, το πέρασα. Η ομάδα μου, αν θέλετε να δείτε ποια είναι αυτή εδώ. Έχω Ανερή 101, Βαμπάστεν 101, Σαλά 101. Κοιτάξτε τι σούτ έχει ο Σαλά όμως. Δεν είναι 101 Σαλά. Σαλά δεν είναι 101, ευχαριστώ που μου το είπες κιόλας. 106 pace, 105 dribbling. Λίγο shooting έχει, έχω Πατρίκ Βιερά, έχω εδώ πέρα τους παίκτες. Τώρα θα προσπαθήσω να πάρω έναν 99 στην άμυνα για να φύγει ο Dunk. Γιατί προσπαθώ πολύ καιρό να φύγει ο Dunk. Όπως βλέπετε σήμερα θα ανοίξουμε και ένα pack έτσι για να βρούμε λεφτά για να πάρουμε ένα παίκτη. Ανερή είναι εδώ. Στο γάμα να πάει. Μπήγε. Πήγε, λέει και εγώ μπήγε. Μπράβο λίγο. Και όλας δύο πέτυχα. Μια χαρά είναι. Πάμε να παίξουμε τον αγώνα. Και θα σας δείξω ποιο pack θα ανοίξουμε. Για να ξέρετε. Τόσο. Περιμένετε λίγο. Σας κόβω μέχρι να μας βάλει λίγο. Μας έβαλε τελικά. Sorry. Τότε. Γράψτε μου στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξω άλλη φορά. Χθες είχα παίξει τέτοιο Free Fire. Είδατε τι τριβέλα έκανε τώρα ο τέτοιος. Ο Ζινεντίζινταν. Σαλά. Όχι. Για λίγο. Όπως βλέπετε αυτή είναι η ομάδα μου. Κάθε φορά εγώ το πηγαίνω να είναι έτσι. Μόνο εδώ πέρα τον Ζινεντίζινταν. Πάμε λίγο για να δούμε ο Ζιντάν βγάζει το τέτοιο. Παίζει ο βίος στην Chelsea. Η Chelsea δεν έχει καλό τέρμα, έχει έναν 65 από ό,τι θυμάμαι. Sorry για αυτή τη φωνή. Απλά μας στέλνουν κάτι στο Snapchat. Στείλτε μου στα σχόλια αν έχετε και στο Snapchat. Κοιτάξτε εδώ. Γκολ μπήκε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο τρέχουμε. Αύριο να περιμένετε σήμερα το βράδυ θα περιμένετε καινούριο βίντεο να βγει. Δηλαδή θα κάνω, εσείς θα βγει μάλλον αύριο το βίντεο. Γιατί θα παίξω ένα βίντεο σε κάτι φίλο. Όπως είπατε έχω 98 Patrick Vieira εδώ. Παίζει να έχω τους καλύτερους πασέρ όλων των εποχών. Δεν μου λείπει ο Πίρλο μόνο. Σουτ. Γκολ! Αν δεν έχετε δει το άλλο βίντεο να πάτε το δείτε. Στο κανάλι μου θα είναι. Γράφετε τέτοιο στο κανάλι μου. Όπως έχετε δει, χθες άλλαξα το όνομα του καναλιού επειδή ένας φίλος μου είχε το Play for Skills στο τέτοιο, στο Fortnite. Και δεν ήξερα ότι το είχα κλέψει και κατά λάθος το έβαλα. Δεν ήξερα ότι το είχε βάλει.
Και τελικά το άλλαξε, το έβαλε Σάσερ, όπως είναι το όνομά μου στο Free Fire. Να ξέρετε, μια φορά θα κάνω και ένα βίντεο που θα παίζει ένα βγαίνει εδώ πέρα μαζί με τον αδερφό μου ή με κάποιους φίλους μου. Και θα βλέπετε πόσο τους νικάνε θα τους βάζει τα γκολ. Γιατί είναι κάποιοι που έχουν πολύ τέτοιο. Πολύ overall, όμως τέτοιο. Είδατε την κολάρα πέταξε τώρα όμως. Πολύ overall στις ομάδες τους και κάποιοι δεν με περνάνε. Έχω και κάτι άτομα εδώ, έχω δικιά μου κλαμπ εδώ, όπως ξέρετε, γιατί είχα ανεβάσει και άλλο βίντεο, με την πήρε ο Γκούστον. Τέλειωσε 5-1. Πάμε λίγο τώρα. Ζιντάν βλέπετε και Καφού. Περιμένετε να σας δείξω τώρα το pack που θα ανοίξουμε. Το pack που θα ανοίξουμε είναι εδώ στο extra time, όπως βλέπετε. Πάμε λίγο. Εδώ όπως βλέπετε αυτό εδώ. Τώρα άλλους 2 παίκτες, για να ξέρετε. 2 παίκτες ακόμα. Όμως εγώ θα κάνω κάτι που θέλω να βγάλω και αμυντικό κιόλας. Παίκτες δεν έχω στην ομάδα, όπως ξέρετε, γιατί υπάρχουν κάτι τέτοια πράγματα. Εγώ έχω τον Ολισέ εδώ, έχω τον Φαμπίνιο, θα μπει ο Φαμπίνιο στη θέση του Dunk, θα πέσει 98 και θα πάω να δώσω τον Dunk, για daily picks. Πάμε λίγο για να δούμε πώς θα δώσει. Μας έδωσε 430. Πάμε να ανοίξουμε τώρα. Στο extra time. Από δίπλα μου είναι ο αδερφός μου. Πες ένα γεια. Γεια. Θα με δείξει πόσο κοστίζουν οι παίκτες. Τέτοιο. Πάμε να δούμε πόσο θα κοστίζουν οι παίκτες. Θα σας λέω εγώ την τιμή και εσείς και τέτοιο. Θα σας λέω εγώ την τιμή. Πάμε λίγο. Είναι 5 picks, να ξέρετε. Όσοι δεν τα έχετε ανοίξει. Έχω τύχει τέρμα, Φαμπιάν Ρουίς, Καβάνι, Σκρίνιαρ. Λέω να πάρω τον Σκρίνιαρ ή τον Φαμπιάν Ρουίς. Έναν από αυτούς 2 θα πάρω. Από ό,τι πιστεύω, γιατί αυτή θα είναι η πιο ακριβή. 30 εκατομμύρια κάνει ο Φαμπιάν Ρουίς. Ο Σβάινστάιγκερ, για δες λίγο πόσο κάνει. Ο Σβάινστάιγκερ κάνει 24 εκατομμύρια. Αυτός ειδικά ο Σβάινστάιγκερ, αυτός εδώ. Βάλε αμυντικό, να δούμε πόσο κοστίζει. Είναι 97, ξέρεις. Πόσο κοστίζει ο Σκρίνιαρ, 22 εκατομμύρια. Μέχρι τώρα έχει παραπάνω ο Φαμπιάν Ρουίς. Ο Φαμπιάν Ρουίς τους περνάει όλους τώρα. Πάμε να δούμε τέτοιο για striker τον Καβάνι. 30 εκατομμύρια και ο Καβάνι. Ο Μουσλέρα πάμε να δούμε τώρα. Το μόνο σίγουρο δεν θα πάρω Μουσλέρα γιατί έχω τερματοφύλακα των 27 εκατομμύρια όμως. Και αυτός πολύ κοντά είναι. Όμως λέω να πάρω Φαμπιάν Ρουίς ή το Καβάνι. Θα πάω να αγοράσω, θα πουλήσω δηλαδή το Φαμπιάν Ρουίς ή θα πουλήσω τον 98 Πάτρικ Βιερά και θα πάω να αγοράσω παίκτη, δηλαδή στην άμυνα. Φαμπιάν Ρουίς νομίζω θα έρθει στην ομάδα μου. Πάμε λίγο να δούμε. Για να δούμε πόσο κάνει ο τέτοιος. Τον πήραμε. Αφού σου είδαμε τον τέτοιο, πάμε εδώ. Τον παίρνουμε από εδώ πάνω.
Θα πάμε να δούμε πόσο κοστίζει ο Patrick Vieira. Να πάμε να δούμε πόσο κοστίζει. Για στο μέλλον να έχουμε 98 τέτοιο, παίκτη. 98 να τον πάω 100. 22 εκατομμύρια. Με 22 εκατομμύρια, με 22 ναι. Τι παίκτη μπορώ να πάρω από εδώ, για να δούμε. 97 θέλω σίγουρα. Με 30 εκατομμύρια δεν μπορώ να πάρω κάποιον από αυτούς. Μπορώ να πάρω 97 μπαστόνι. Μπορώ να πάρω 90. Όλοι πολύ ακριβή είναι. Δεν ξέρω γιατί. Είναι όλοι τόσο ακριβή. Μάλλον θα πάρω 20 εκατομμύρια Αραούχο ή Λαπόρτ και θα τον κάνω τέτοιο και θα τον πάρω 97 ή 98. Είναι 95, όμως τον πήγα 98. Κάνει 22 εκατομμύρια πουλιέται δηλαδή. 22 το πήρε, πουλιέται όμως. Λέω να πάρω 97 μπαστόνι, αν μπορώ. 97 μπαστόνι είναι καρτάρα. Κοιτάξτε εδώ τι stats έχει όμως. Μόνο το defending είναι καλό. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιον παίκτη λέτε να πάρω. Από τον ένας είναι ο Άντρες, 2 είναι ο Μπαστόνι, 3 είναι ο Stones, 4 είναι αυτός, όχι, 4 είναι ο... Ποιος άλλος είναι 4? Μάλλον αυτή θα είναι. Ή τέτοιο. Ή να μου πείτε τέτοιο. Ή τον Νέστα. Ή τον Νέστα. Ή τον Νέστα αυτόν εδώ. Ή Σλότερμπεκ αυτόν εδώ. Και να τον πάω 97. Σλότερμπεκ. Όμως δεν πιστεύω, δεν θα το θέλετε. Εγώ λέω να πάμε να πουλήσουμε πρώτα τον... με 30 εκατομμύρια τι παίκτες μπορούμε. Ρικάρντο Καρβάλιο. Μπορούμε Ουπαμεκανό. Μπορούμε Κάμπελ. Μπορούμε Μπόμπι Μουρ. Μπορούμε Μαρκίνιος. Μπορούμε Φέρντιναντ. Μπορούμε Λουκάκου. Πάμε να πουλήσουμε τον τέτοιο. Τον Φαμπιάν Ρουίζ. Πάμε να τον πουλήσουμε λίγο. Σας κλείνω λίγο μέχρι να πουληθεί και επιστρέφω πάλι σε λίγο. Όπως βλέπετε ξαναεπιστρέψαμε πάλι. Τελικά δεν έχω αρκετά λεφτά. Δεν πούλησα τελικά τον τέτοιο. Πώς σας το πω. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Τον Βιεράνε. Θα πάρω Έντερ Μιλιτάο. Θα τον πάω 98. Τον πήρε 98 Έντερ Μιλιτάο. Με 3 τέτοια. Και θα σας κλείσω λίγο μέχρι να ξαναέρθει και θα δούμε πόσο defending θα έχει. Ένα. Τελικά δεν πουλιέται ο τέτοιος, δεν γίνεται να τον πάρω. Θα τον πάρω αύριο, μόλις θα τον πάρω θα το ανοίξω βίντεο και το βάλω μέσα στην ομάδα και θα σας δείξω πόσο defending έχει και αν τον έχετε εσείς στην ομάδα. Θέλω να μου πείτε καλά λόγια, ελπίζω. Ακούστε λίγο. Σας παρακαλώ να κάνετε μια εγγραφή μέχρι να φτάσουμε 5 εγγραφές πριν τελειώσει το καλοκαίρι. 5. Και να μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο ή ένα dislike, ό,τι θέλετε. Αν δεν σας άρεσε, δεν σας άρεσε, δεν έχω δικιά μου γνώμη είναι. Και γράψτε μου στα comments αυτά που σας είχα πει μέσα στο βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!